Να το δεις ανάποδα. Ανάποδα να το δεις τώρα. Όχι, εντάξει, όχι, ήθια. Τι είναι αυτό, τι γράφει εκεί? 14. Αριστερά ο Πολέμας, Σιώπας Παπασταθόπουλος, Κατσουράκης, 36. Ναι. Παππούς. Αλλά παππούς. δεν υπάρχει κάποια ιδιαίτερη έκπληξη. Αχ, Όχι, 84. όχι, ανάποδα τώρα. Όχι ανάποδα έτσι. Από εδώ. Έτσι. 40. Μην τι το λες. Το 40 λιγάκι το μπερδεύει. 41. Όχι, θα το γράψω. 65. Ναι. Μπράβο ρε Μάρκο που είσαι 2 χρονών. 30 είναι. Τι είναι? 39. Ναι. Όλος